Καλησπέρα σας και πάλι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μας με εύκολες συνταγές, 30 μέρες, 30 συνταγές. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα φτιάξουμε σήμερα μπριζολίτσα χοιρινή, ψητή στο σφαροτίγανο. Έχουμε ήδη βάλει το σφαροτίγανό μας να κάψει, οπότε ρίχνουμε πάνω την μπριζολίτσα μας. Λίγο χρώμα. Λοιπόν, ταυτόχρονα δίπλα έχουμε βάλει λίγο λαδάκι, θα ρίξουμε λίγες πατάτες. Θα είναι πλούσιο το πιάτο μας. Αυτές μια που στήξω, δεν θέλουμε παραπάνω. Ωραία. Καθαρίζουμε και λίγο. Τώρα, ταυτόχρονα θα στείλουμε τη μπριζολίτσα μας. Θα πάρουμε μια τοματούλα. Την οποία θα τις καθαρίσουμε το κοτσανάκι του πάνω. Θα τις καθαρίσουμε το κοτσανάκι του κάτω. Και θα την κόψουμε όχι τελείως στα 4 και ξανά και ξανά και την πετάμε μέσα στο σφαροτίγανο να ψηθεί. Ταυτόχρονα ρίχνουμε και την πιπεριά να ψήνεται. Και αυτό. Όπως είναι και αυτό μέσα στο τηγανάκι μας. Έχει πάρει πάρα πολύ ωραία χρώμα. Λοιπόν, τώρα έχουμε γυρίσει εδώ πέρα τα λαχανικά μας, έχουμε πάρει τις γραμμές που θέλουμε. Στείλουμε και την πιπεριά από όλες τις πλευρές. Έχει μαλακώσει, έχει γίνει φανταστική. Και ταυτόχρονα θα προσπαθήσουμε, αν θα γίνει, δεν θα γίνει, δεν πειράζει, αλλά μας φάνηκε ωραία στο τριαντάφυλλο. Θα βάλουμε και τα κρεμμυδάκια μας εδώ στο πλάι. Αν τα είχα κόψει ακόμα πιο λεπτά θα μπορούσα να τα βάλω ενδιάμεσα την ντομάτα, να το κάνω στο σχέδιο. Θα ψήνουμε και την πιπεριά. Θα φτιάξω πιάτο με αρκετά λαχανικά. Θα ρίξουμε και το αλατάκι μας, και πολύ είναι, και εδώ πέρα. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και ρίγανη ή να βάλουμε τιμάρι, ό,τι θέλουμε. Προσπαθούμε να ψήνουμε καλά την πιπεριά να μαλακώσει. Βάζουμε και την μπριζολίτσα μας. Ρίχνουμε και αλάτι στην πιπούλα μας. Αυτό ρίχνει το πιατάκι μας, χορταστικό και ωραίο και στο μάτι ειδικά πάρα πολύ χορταστικό. Και ωραία μερίδα. Και έχει και ωραία μερίδα, ναι, είναι πλούσια.
Είναι με απλά υλικά, κρεμμυδάκι, ντοματούλα, πιπεριά, μία μπριζολίτσα, λίγες πατατούλες που μπορούσαμε να κάνουμε και φρέσκες. Μπορούσαμε να τις κάνουμε και στο air fryer, αλλά τώρα για να γίνουν πιο γρήγορα τους βάλαμε σε τηγανάκι. Και η πιτούλα ψημένη μετά από όλα τα υπόλοιπα υλικά λίγο στο τηγάνι, να πάρει το χρωματάκι της και τη ζεστασιά της. Και είναι έτοιμη. Δεν έχουμε βάλει ρίγανες, δεν έχουμε βάλει τίποτα. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε στο τέλος. Έχουμε βάλει μόνο αλάτι στην μπριζολίτσα και σε όλα τα υπόλοιπα. Πιστεύω να χορτάσετε με τομάτι. Και αν σας άρεσε αυτό το πιάτο, θέλω να κάνετε ένα like, ένα subscribe και το κουδουνάκι για περισσότερα καινούργια βίντεο και να γυρίσετε και προς τα πίσω να δείτε τα προηγούμενα επεισόδια που έχουμε γυρίσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας όρεξη άμα τρώτε και καλό σας απόγευμα. Γεια σας.